Όχι, δεν θα σε φάω. Μην τα αλήθεια. Ναι. Α, πάλι καλά. Ποια είναι αυτή? Δεν μιλάει αυτή, ούτε κουνιέται. Αυτό. Δεν μπορώ. Πεταμένο. Ποιος την πέταξε? Δεν ξέρω. Κάποιος τον πέταξε. Άρα μπορεί να είναι εδώ άνθρωποι και να μας πατήσουν. Ναι. Μπορεί να αυτό. Μπορεί να... Σταμάτα, παιδί μου! Σταμάτα, παιδί μου, αλλιώς το πάμε σπίτι τώρα! Όχι, θα μείνουμε εδώ. Άμα σταματήσεις, θα μείνουμε. Εντάξει, θα σταματήσω από τα 1 Φεβρουαρίου. Τι, τότε φεύγουμε σπίτι. Βοήθεια! Επιδεμιά, παλιολεπού, βοήθεια! Βοήθεια κάποιος! Να σώσει το παιδί μου, βοήθεια! Βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια! Με πήρε μια παλιολεπού που δεν ξέρει τι γίνεται. Ωραία, μπήκα στο τρίτο. Θα μπω σε αυτή τη σχολικό τρύπα. Τύπησε το ποδάρι μου. Γεια σου σχολίκι. Έχω χτυπήσει το ποδάρι μου. Τι κάνεις, όλα καλά? Άντε που με κυνηγάει μια λεπού. Πώς σε λένε εσένα? Εμένα με λένε Γιουργάκη. Εμένα Μάγγελος. Σένα? Γιουργάκη είπα. Εμένα Μάγγελος, σένα? Είπα Γιουργάκη. Έλα, βγες από την άλλη μεριά και εγώ για να τους ξεφύγουν. Μα πού είναι η άλλη μεριά, εγώ δεν ξέρω. Εκεί πέρα, εδώ. Κάτι φλώσσινε. Υγεία τώρα. Πάμε. Κόλλησε εδώ πέρα. Τι έγινε, μαμά? Πήρε τον αδελφό σου μία λεπού. Θα πάμε να τον βρούμε. Ναι, αλλά άμα καθούμε μέσα στο μέσο. Δεν θα καθούμε. Όπου θέλει. Αφού βγήκαμε από την τρύπα, τώρα τι θα κάνουμε, πώς θα ξεφύγουμε? Απλά θα κάνουμε μια βόλτα και μπορεί να φτάσουμε στους γονείς σου και να σε βρουν και να περάσει καλά με αυτούς. Ωραία. Άντε, πάμε. Πάμε μια βολτίτσα. Μπορεί εκεί να τους βρουν. Ωραία. Κάνουμε πολλή ώρα μέχρι να Παλιό σχολικό. Αυτή είναι η μάνα μου. Ο Μιτζή, ο Μιτζή. Μαμά! Δεν πήγες εκτός. Μαμά! Επιτέλους έφτασες στην οικογένειά σου. Πήγε στο βάρας. Τι κάνεις εσύ εδώ? Τι κάνεις? Έπεσα μέσα στην τρύπα και δεν μπορώ να βγω. Πώς έπεσες? Και τι θέλεις εκεί μέσα? Τίποτα. Τότε κάτι καταλαβαίνω ότι κάτι κρύβεις. Θέλω να παίξω με ένα παιδί. Γιατί το πήρες το παιδί? Ξέρω παιδί, δεν τρέπεσαι. Γιατί θέλω να παίξουμε. Αυτό όμως δεν ήθελε. Παιδί μου, γιατί κουτσένεις? Με είχε πάρει μια λεπού και με πέταξε σε μια τρύπα. Και τύπησε την ποδάρα μου, δεν βλέπεις? Πήγαινε σε εσύ. Συγγνώμη, απλά ήθελα να παίξω. Δεν πειράζει. Επίσης σου ζητάω κι εγώ ένα συγγνώμη, γιατί ξέρω ότι αυτό που έκανε η κόρη μου δεν ήταν καλό. Δεν πειράζει, έτσι είναι τα παιδιά. Είναι μικρά ακόμα, θα μεγαλώσουν κάποια στιγμή. Αυτό είναι σωστό. Θες να κάνουμε ένα πικνίκ για να επανορθώσουμε? Ναι, Να καλέσουμε και τα παιδιά? ναι. Χαίρομαι πολύ που βρήκες την οικογένειά σου. Κι εγώ χαίρομαι πολύ που σου βρήκα. Κι εγώ.
Wow, τι ωραίος που τα μας έπλησες. Εγώ γιατί είμαι μέσα στην τσάλα, εντάξει. Γιατί εγώ πετάω πάνω. Ρε, τι είναι αυτός ο μπροτσάρας, τέλειος είναι αυτός. Αν τώρα πεις έριψε πια. Όχι, τέλειος είσαι, μην με ρίξεις. Κυριάκι αυτό. Ναι. Ωραία. Πας κάνεις τη μεσαία. Κάνεις. Θα με φας. Όχι, δεν θα σε φάω. Μην τα αλήθεια. Ναι. Α, πάλι καλά. Ποια είναι αυτή. Δεν μιλάει αυτή, ούτε κνιέται.